Να μην θελήσει, στοιχηματίζω πως είναι μαζί σου ενθουσιασμένη, ερωτευμένη κτλ. Περίμενε μια στιγμούρα. Ναι. Τώρα. Με πιάσε κρύος υδρότας. Τρέμω, τουρτουρίζω. Σαν να πρόκειται να παρουσιαστώ για εξετάσεις. Τρέμω. Το παν είναι να το πάρει κανείς απόφαση όπως το ρετσινόλαδο. Αν το πολύ σκεφτεί κανείς, αν το πολύ ψηλαφίσει, το πολύ μιλήσει, αν περιμένει κανείς το ιδανικό του, το μεγάλο και αληθινό έρωτα, δεν παντρεύεται ποτέ. Θεούλη μου. Κρυώνω, τρέμω ολόκληρος. Η Ναταλία Στεφάνοβνα είναι μια θαυμάσια νοικοκύρα. Δεν είναι άσχημη, είναι και μορφωμένη. Πού θα βρω την καλύτερη? Είμαι τόσο ταραγμένος που βουίζουν τα αυτιά μου σαν μελίσι. Να το, έφτασε πια ο κόμπος στο χτένι. Δεν παίρνει άλλο, πρέπει να παντρευτώ. Εμπρότης είμαι κιόλας 35 χρονών, στην κρίσιμη δηλαδή ηλικία όπως λένε. Δεύτερον, έχω ανάγκη από μια τακτική και ήσυχη ζωή. Υποφέρω από την καρδιά μου, με πιάνει συχνά ταχυπαλμία. Είμαι οξύθυμος και νευριάζω με το παραμικρό. Τα χείλια μου τρέμουν και νιώθω ένα μούδιασμα στο δεξί μου βλέφαρο. Το πιο μεγάλο βάσανο μου όμως είναι ο ύπνος. Μόλις πέσω και αρχίζω να τον παίρνω γλυκά ξαφνικά τικ! Σαν κάτι να ξεκινάει από το αριστερό μου πλευρό και να με χτυπάει στον ώμο και στο κεφάλι. Πηδάω τότε σαν τρελός από το κρεβάτι μου και αρχίζω να κόβω βόλτες μες στην κάμαρα. Μόλις κάνω να ξαναπέσω και αρχίζει να έρχεται πάλι γλυκά ο ύπνος, να σου ξανά το καταραμένο τικ στο αριστερό πλευρό. Και αυτό συνεχίζεται καμιά 20 φορές. Αχ, έρχεται η Ναταλία Στεφάνοβνα. Με ξαναπιάνει η τρέμουλα. Εσείς είσαστε? Μου λέει ο πατέρας μου τρέχα, είναι ένας έμπορος και ζητάει εμπόρευμα. Καλημέρα, Ιβάν Βασίλιεβιτς. Καλημέρα, αξιότιμη Ναταλία Στεφάνοβνα. Με συγχωρείτε, φοράω την ποδιά μου και είμαι ολότελα τιμέλητη. Καθαρίζαμε αρακά για να τον βάλουμε να ξεραθεί. Μα γιατί κάναμε μαύρα μάτια να σας δούμε? Καθίστε. Θέλετε να φάτε μαζί μας? Όχι, ευχαριστώ. Έχω κιόλας φάει. Τότε καπνίστε, να τα σπίρτα. Ο καιρός είναι θαυμάσιος. Ναι. Κι όμως χθες έβρεχε τόσο δυνατά που οι εργάτες δεν μπορέσαν να κάνουν τίποτα όλη την ημέρα. Πόσα κιλά θερήσατε? Δεν ξέρω τι με έπιασε και έβαλα να θερήσουν ολόκληρο το λιβάδι και τώρα το μετάνιωσα. Φοβάμαι μήπως το χόρτο χαλάσει.